Κώστα, εσύ είσαι? Ναι. Τι κάνεις? Ο Βασιλάκης είμαι. Έλα. Τι έγινε? Καλά. Μπορώ να κάνω μια κράτηση για αύριο? Ποιος είσαι, δεν άκουσα. Ο Βασίλης είμαι. Ο, Ο Βασίλης, ο φίλος του Αργύρη. ο Βασίλης. Ο φίλος του Αργύρη από τον ΕΣ. Έλα, παίζουμε, ναι. Μπορώ να κάνω μια κράτηση για αύριο? Ναι, για το εστιατόριο. Για εστιατόριο, ναι. Ναι. Λοιπόν, θα έρθει αύριο ο Παλέμας ο Παλέμας με τη γυναίκα του που δούλευε χρόνια στο Σεντράλ. Ναι. Τι έγινε, λοιπόν, ο Παλέμας με τη γυναίκα του και θα είναι και ένα φιλικό ζευγάρι, θέλω όσο μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε, έτσι. Το εστιατόριο, έτσι. Μπράβο, ναι. Παλέμας, Ωραία. Παλέμας θα είναι να ζητήσει τον Κώστα. Ναι, εμένα. Αυτός όμως θα έχει μαζί του και τα πολυβόλα, ξέρεις, τα παιδιά. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει, όλα αυτά. Έγινε. Έγινε, άντε φιλιά. Γεια σου, ναι.